Καλησπέρα. Θα σας δείξουμε τις βασικές λειτουργίες ενός inverter ή ρυθμιστή στροφών καλύτερα, έτσι όπως διδάσκονται στο τμήμα τεχνητών ηλεκτρολογικών εργασιών της πρώτης ΕΠΑΣ ΟΕ Θεσσαλονίκης. Για την παρουσίαση αυτή χρησιμοποιούμε τον inverter SEW Eurodrive, αλλά όλοι οι inverter έχουν περίπου τις ίδιες βασικές λειτουργίες. Απλά το μενού προγραμματισμού διαφέρει από μάρκα σε μάρκα. Αρχικά συνδέω στις επαφές DI1, DI2, DI3 τρεις διακόπτες και ένα ποτεσιόμετρο στις επαφές 5-6-7, δηλαδή συν 10V, ΑΙ1, 0V. Και τέλος συνδέω και ένα λαμπάκι 24V στην επαφή ρελέ 9-11. Θα ορίσω από το μενού του inverter τις βασικές παραμέτρους. Ξεκινάω από την παράμετρο P10, όπου μπορώ να ορίσω τις ονομαστικές στροφές του κινητήρα. Εάν βάλω σε αυτή την παράμετρο P10 ίσον 2850 στροφές, τότε τις μέγιστες και ελάχιστες στροφές από τις παραμέτρους P1 και P2 θα πρέπει να τις βάλω σε RPM και όχι σε Hz. Το ίδιο θα συμβαίνει και όταν θα ορίσω τις προγραμματιζόμενες ταχύτητες. Εγώ λοιπόν θα βάλω P10 ίσον με το 0, έτσι ώστε τις στροφές να τις βλέπω σε Hz και όχι σε RPM. Στη συνέχεια πάμε στην παράμετρο P1, όπου ορίζω τις μέγιστες στροφές του κινητήρα που θέλω να δουλέψει και το βάζω 50 Hz. Στην παράμετρο P2 βάζω τις ελάχιστες στροφές που θέλω να δουλέψει και το βάζω 0 Hz. Στις παραμέτρους P3 και P4 ορίζω το χρόνο επιτάχυνσης και το χρόνο επιβράδυσης του κινητήρα. Βάζω και στα δύο 5 δευτερόλεπτα. Εάν είχα βαρύ φορτίο, τότε θα έπρεπε να αυξήσω και τα δευτερόλεπτα. Η ονομαστική τάση του κινητήρα στην παράμετρο P7 θα είναι 230V, γιατί έχω μονοφασικό inverter. Αν είχα τριφασικό θα βάζα 400V. Στην παράμετρο P8 το ονομαστικό ρεύμα του κινητήρα είναι 0,8A. Στην παράμετρο P9 η ονομαστική συχνότητα του κινητήρα είναι 50 Hz. Και στην παράμετρο P11 είναι η αύξηση τάσης ενίσχυση. Αυτό αναφέρεται στην αρχική ροπή του κινητήρα. Εγώ θα βάλω 0% γιατί τον κινητήρα θα τον δουλέψω χωρίς φορτίο, οπότε δεν χρειάζεται να έχω μεγάλη ροπή εκκίνησης. Επίσης ορίζω τις 4 προγραμματισμένες ταχύτητες που μπορώ να έχω στον κινητήρα. Από την παράμετρο P20 ρυθμίζω την πρώτη ταχύτητα, τη βάζω 5 Hz. Από την παράμετρο P21 ρυθμίζω τη δεύτερη ταχύτητα, τη βάζω 25 Hz. Από την P22 την τρίτη ταχύτητα στα 40 Hz. Και από την P23 την τέταρτη ταχύτητα, που είναι οι μέγιστες στροφές του κινητήρα, που είναι τα 50 Hz. Πρώτα θα δούμε τη λειτουργία του κινητήρα από τους εξωτερικούς διακόπτες που συνδέσαμε. Βάζω την παράμετρο P12 να είναι ίση με 0 για να γίνεται η λειτουργία μέσω των διακοπτών που συνδέσαμε. Η παράμετρος αυτή παίρνει τιμές από 0 έως 9 ανάλογα πώς θέλουμε να ελέγχουμε τον inverter. Βλέπουμε δηλαδή ότι εδώ χρησιμοποιούμε την τιμή 0 για να έχουμε λειτουργία ακροδεκτών. Από την παράμετρο P15 ορίζω το είδος της λειτουργίας των διακοπτών, η οποία μπορεί να πάρει τιμές από 0 έως 13. Με αυτή την παράμετρο θα παίξουμε εμείς. Αρχικά βάζω P15 ίσο με το 0, όπου θα έχουμε εκκίνηση, στάση, αλλαγή φοράς περιστροφής, ρύθμιση στροφών με ποτεσιόμετρο και μία προγραμματιζόμενη ταχύτητα. Θα δούμε λοιπόν τη λειτουργία. Με το διακόπτη 1 εκκινεί ο κινητήρας. Στις στροφές που είναι ρυθμισμένο το ποτενσιόμετρο. Με το ποτενσιόμετρο μπορώ να αλλάξω τις στροφές. Αν βάλω on τον δεύτερο διακόπτη, τότε θα αλλάξει η φορά περιστροφής του κινητήρα στις ίδιες στροφές. Σταματάει φορά και μετά ξεκινάει με την άλλη φορά. Και φτάνει πάλι στις ίδιες στροφές. Εάν βάλω το διακόπτη τον τρίτο στο on, τότε ο κινητήρας θα αρχίσει να στρέφεται με την προγραμματισμένη ταχύτητα 1 που την όρισα στην παράμετρο P20. Την είχα ορίσει τότε στα 5 Hz.
Βλέπουμε ο κινητήρας δουλεύει στα 5 Hz. Και συγκεκριμένα στα μείον 5 Hz είναι η αντίθετη φορά περιστροφής. Αν πάτε στο πλήκτρο μενού, βλέπουμε τώρα ότι είναι 2426 οι στροφές που γυρνάει. Αν ξαναπατήσω, βλέπουμε τα αμπέρ που τραβάει αυτή τη στιγμή, 0,6 αμπέρ. Αν ξαναπατήσω, βλέπουμε το 0,05 είναι τα κιλοβάτα ανά φάση. Και επιστρέφω στα Hertz. Ας δούμε και πότε ανάβει η ενδεικτική λιχνία που έχουμε συνδέσει στην έξοδο του ρελέ 911. Η ενδεικτική λιχνία ανάβει ανάλογα με την τιμή της παραμέτρου 518. Μπορεί να πάρει, η παράμετρος 518 μπορεί να πάρει τιμές από 0 έως 8 σύμφωνα με τον παρακάτω πίνακα. Εμείς θα βάλουμε δύο τιμές. Στην αρχή θα βάλουμε την 518 ίσο με το 0, όπου το λαμπάκι θα ανάβει όταν ενεργοποιείται το inverter, και συνέχεια θα βάλουμε την 518 ίσο με 6, έτσι ώστε το λαμπάκι να ανάβει όταν οι στροφές του κινητήρα είναι κάτω από μία οριακή τιμή στροφών, την οποία οριακή τιμή την ορίζουμε στην παράμετρο 519. Εμείς την παράμετρο 519 θα τη βάλουμε ίσο με 25 Hz. Δηλαδή το λαμπάκι θα ανάβει όταν οι στροφές του κινητήρα είναι κάτω από 25 Hz. Έχω βάλει την 518 ίσο με το 0. Το λαμπάκι είναι σβηστό. Ξεκινάω τον κινητήρα και βλέπω ότι το λαμπάκι ανάβει. Εάν σταματήσω τον κινητήρα, βλέπω μόλις σταματήσει ο κινητήρας, σβήνει και το λαμπάκι. Βάλαμε τώρα την παράμετρο 518 ίσο με το 6, έτσι ώστε το λαμπάκι να ανάβει όταν η ταχύτητα είναι κάτω από 25 Hz. Ξεκινάμε τον κινητήρα, είναι στα 16 Hz, το λαμπάκι είναι αναμένο, ανεβάζουμε, 19, 20, 22, 23, 25. Μόλις πέρασε τα 25 Hz, το λαμπάκι έσβησε. Αν ξαναπέσει πάλι κάτω από τα 25, θα ξανανάψει. Στη συνέχεια θα βάλουμε την παράμετρο 515 ίσο με 1, όπου θα έχουμε κίνηση και στάση του κινητήρα από τους εξωτερικούς διακόπτες, ρύθμιση στροφών με ποτεσιόμετρο, και θα έχουμε και δύο προγραμματιζόμενες ταχύτητες. Με το διακόπτη 1 ξεκινάει ο κινητήρας. Με το ποτεσιόμετρο αλλάζουν οι στροφές. Με το διακόπτη 2 πηγαίνει στην πρώτη προκαθορισμένη ταχύτητα που όρισα στην παράμετρο P20 και την είχα βάλει 5 Hz. Και με το διακόπτη 3 πηγαίνει στη δεύτερη προκαθορισμένη ταχύτητα που όρισα στην παράμετρο P21 και είναι 25 Hz. Στη συνέχεια βάζουμε την παράμετρο 515 ίσο με 2, όπου θα έχουμε εκκίνηση με 4 προγραμματιζόμενες ταχύτητες και ρύθμιση ταχύτητες με ποτεσιόμετρο. 4 προκαθορισμένες ταχύτητες. Με το διακόπτη 1 ο κινητήρας πηγαίνει στην πρώτη ταχύτητα, 5 Hz. Με το διακόπτη 2 πηγαίνει στη δεύτερη ταχύτητα που είναι 25 Hz. Με κλειστό τον 2 και ανοιχτό τον 3 πάει τρίτη ταχύτητα που είναι 40 Hz. Και με 2 και 3 στο on πηγαίνει στα 50 Hz. Τέταρτη ταχύτητα. Στη συνέχεια βάζουμε την 515 ίσο με 3, όπου θα έχουμε εκκίνηση, στάση του κινητήρα από εξωτερικούς διακόπτες, ρύθμιση στροφών με ποτεσιόμετρο, μία προγραμματιζόμενη ταχύτητα και σταμάτημα από σφάλμα του θερμικού. Για το λόγο αυτό, στη θέση του διακόπτη 3 που είχαμε πριν, θεωρούμε ότι συνδέουμε την κλειστή επαφή του θερμικού του κινητήρα. Όταν η επαφή αυτή είναι κλειστή, ο κινητήρας θα δουλεύει κανονικά. Όταν υπερθερμανθεί ο κινητήρας και ανοίξει η επαφή του θερμικού, ο κινητήρας σταματάει και το inverter θα μας δείξει σφάλμα. Επίσης θα πρέπει να βάλουμε την παράμετρο P47 ίσον
με αυτή την τιμή που βλέπετε, έτσι ώστε το inverter να καταλάβει ότι η μορφή της εισόδου ΑΙ2 που έχω συνδέσει το θερμικό, ότι είναι το θερμικό του κινητήρα. Θεωρούμε ότι ο διακόπτης 3 είναι το θερμικό του κινητήρα, όταν το βάζουμε στο on, αν είναι κλειστή η επαφή του δηλαδή. Ανοίγουμε το διακόπτη, ξεκινάει ο κινητήρας. Με το ποτεσιόμετρο μπορούμε να ρυθμίζουμε. Εάν σηκώσω το διακόπτη 2, τότε ο κινητήρας θα γυρνάει με την πρώτη προκαθορισμένη ταχύτητα που είναι στα 5 Hz. Ας την βγάλουμε. Και αν πέσει το θερμικό, τότε βλέπω ότι σταματάει αμέσως ο κινητήρας και βγάζει στην οθόνη το σφάλμα του θερμικού. Θα πρέπει να το επαναφέρω και να κάνω reset του σφάλματος και να ξαναξεκινήσει ο κινητήρας πάλι. Στη συνέχεια βάζουμε την 515/5, όπου έχουμε κίνηση, στάση από εξωτερικούς διακόπτες και αλλαγή φορά περιστροφής, ρύθμιση ταχύτητας με ποτεσιόμετρο και μία προγραμματιζόμενη ταχύτητα. Στη συνέχεια βάζουμε την παράμετρο 515/5. Με το διακόπτη 1 ξεκινάει ο κινητήρας κατά τη μία φορά. Με το ποτεσιόμετρο ρυθμίζω την ταχύτητα. Κλείνουμε το διακόπτη και ανοίγουμε το δεύτερο διακόπτη για να αλλάξει φορά περιστροφής ο κινητήρας. Με το διακόπτη 3 ο κινητήρας κινείται στην πρώτη προκαθορισμένη ταχύτητα που είναι τα 5 Hz. Ας την βγάλουμε. Εάν ενώ κινείται ο κινητήρας προς τη μία φορά, σηκώσω το διακόπτη να κινηθεί προς την αντίθετη, τότε ο κινητήρας δεν θα κινηθεί αντίθετα, αλλά θα σταματήσει. Υπάρχει δηλαδή μαντάλωση. Στη συνέχεια βάζω την παράμετρο 515/8, όπου θα έχω εκκίνηση με 4 προγραμματιζόμενες ταχύτητες και με τις 2 φορές περιστροφής. Βγάζω το ποτεσιόμετρο που είχα συνδέσει πριν και στην επαφή ΑΙ1 DI4 συνδέω ένα τέταρτο διακόπτη. Στη συνέχεια βάζουμε την 515 να έχει τιμή 8. Ξεκινάμε τον κινητήρα με τον πρώτο διακόπτη, ο οποίος ξεκινάει στην πρώτη προκαθορισμένη ταχύτητα που είναι στα 5 Hz. Με το διακόπτη 3 πηγαίνει στη δεύτερη προκαθορισμένη ταχύτητα που είναι τα 25 Hz. Με κλειστό το 3 και ανοιχτό το 4 πηγαίνει στην τρίτη προκαθορισμένη ταχύτητα που είναι 40 Hz. Και με τον 3 και 4 on πηγαίνει στις μέγιστες στροφές που είναι 50 Hz. Με το διακόπτη 2 αλλάζω φορά περιστροφής. Θα σταματήσει ο κινητήρας και θα πάρει ανάποδες στροφές. Στη συνέχεια βάζω την παράμετρο 515/10, όπου θα έχω εκκίνηση στάση με μπουτόν, ρύθμιση στροφών με ποτεσιόμετρο και μια προγραμματιζόμενη ταχύτητα. Για τον λόγο αυτό βγάζω τους διακόπτες που είχα στις θέσεις 1 και 2 και βάζω στη θέση του διακόπτη 1 ένα μπουτόν normally open επαφής και στη θέση 2 ένα μπουτόν normally close επαφής. Έχω βάλει την παράμετρο 515 τώρα ίσο με το 10 και με το μπουτόν τώρα και όχι με διακόπτη ξεκινάει ο κινητήρας. Με το ποτεσιόμετρο αλλάζουν οι στροφές και με το μπουτόν stop σταματάει. Εάν ενώ έχει ξεκινήσει ο κινητήρας σηκώσω το διακόπτη 3, τότε ο κινητήρας θα κινείται με την πρώτη προκαθορισμένη ταχύτητα που είναι τα 5 Hz. Στη συνέχεια βάζω την παράμετρο 515/11, όπου θα έχω εκκίνηση στάση με μπουτόν και με τις δύο φορές περιστροφής.
ρύθμιση στροφών με υποτεσιόμετρο. Βγάζω το διακόπτη 3 που είχα πριν και στη θέση του βάζω ακόμα ένα μπουτόν normally open επαφής. Έχουμε βάλει την παράμετρο P15 στο ίσο με 11. Με το μπουτόν ξεκινάει ο κινητήρας προς τη μία φορά περιστροφής. Με το ποτεσιόμετρο αλλάζει η ταχύτητα. Με το stop σταματάει. Με το άλλο μπουτόν γυρνάει προς την αντίθετη φορά περιστροφής. Αν ενώ γυρνάει προς την μια φορά περιστροφής και πατήσω την άλλη, τότε ο κινητήρας θα αλλάξει φορά. Τώρα θα σας δείξω τη λειτουργία του κινητήρα από τα πλήκτρα της οθόνης του. Βάζω την παράμετρο P12 τώρα ίσο με 1 για να γίνεται η λειτουργία μέσω των πλήκτρων της οθόνης. Βλέπετε εδώ τις τιμές που μπορεί να πάρει η P12. Στην τιμή 1 έχουμε μονοπολική λειτουργία του πληκτρολογίου. Πάλι από την παράμετρο P15 ορίζω το είδος λειτουργίας των διακοπτών και των μπουτών. Εμείς τώρα θα βάλουμε μόνο P15 ίσο με το 0, όπου θα έχουμε κίνηση από διακόπτη, στάση από διακόπτη ή το stop της οθόνης και αλλαγή ταχύτητας από μπουτόν ή από την οθόνη. Στη θέση DI1 συνδέουμε τον διακόπτη 1. Στη θέση DI2 συνδέουμε ένα μπουτόν normally open. Στη θέση DI3 συνδέουμε ακόμα ένα μπουτόν normally open. Και στη θέση DI4 συνδέουμε έναν διακόπτη 4. Ας δούμε τη λειτουργία του κινητήρα από τα πλήκτρα της οθόνης. Έχουμε βάλει την παράμετρο P12 ίσο με 1 τώρα και την P15 την έχουμε στο 0. Με το διακόπτη 1 το γυρνάμε στο on και πατάμε το start του κινητήρα από την οθόνη. Ξεκινάει ο κινητήρας. Τώρα με αυτό το βελάκι μπορώ να αυξάνω την ταχύτητα ή με το μπουτόν αυτό. Με το κάτω βελάκι μειώνω την ταχύτητα ή με το άλλο το μπουτόν. Τώρα ο κινητήρας μπορεί να σταματήσει είτε κλείνοντας το διακόπτη, αλλά μπορεί να σταματήσει και με το μπουτόν από την οθόνη. Ας δούμε τώρα τη λειτουργία PI σε άδειασμα δεξαμενής. Συνδέουμε ένα διακόπτη 1 στην επαφή DI1 και ένα αναλογικό αισθητήρα πίεσης 0 έως 10 V που μετράει 0 έως 10 ατμόσφαιρες σε επαφές 4 και 7. Είναι η δεύτερη αναλογική είσοδος του inverter. Μια αντλία αδειάζει μια δεξαμενή. Όταν η στάθμη της δεξαμενής είναι πάνω από το μισό και η ένδειξη του αναλογικού αισθητήρα είναι πάνω από 5 V, η αντλία δουλεύει με full στροφές. Καθώς η στάθμη της δεξαμενής πέφτει κάτω από το μισό, κάτω από τα 5 V δηλαδή, πέφτουν οι στροφές της αντλίας μέχρι να μηδενιστούν. Όταν η δεξαμενή αρχίζει να γεμίζει και πάλι και η στάθμη φτάσει πάνω από το μισό, τότε ξεκινάει πάλι η αντλία να ανεβάζει στροφές. Ας δούμε τις παραμέτρους. Την P12 τη βάζω στο 9 για να γίνεται η λειτουργία PI. Την παράμετρο P15 που χρησιμοποιούσα πριν την αφήνω στο 0. Οι παράμετροι P42 και P43 αναφέρονται στον αναλογικό ενισχυτή PI. Το τι τιμές θα πάρουν είναι μια περίπλοκη διαδικασία. Αλλά ας προσπαθήσουμε να πούμε τι είναι αυτή η τιμή PI. Έστω ότι έχουμε ένα απλό αισθητήριο πίεσης. Εδώ είναι η πίεση, εδώ είναι ο χρόνος. Σε ένα απλό αισθητήρα πίεσης που τον έχουμε ρυθμίσει σε κάποια επιθυμητή τιμή, καθώς αυξάνεται η πίεση για να πιάσει την επιθυμητή, θα χρειαστεί μεγάλο χρόνο ανύψωσης τα φένα, όπου η τιμή του θα ξεπεράσει την επιθυμητή τιμή. Επίσης, η διαφορά ψ της τιμής που θα πιάσει με την επιθυμητή είναι πάλι μεγάλη και την οποία ονομάζουμε υπερύψωση. Στη συνέχεια, μετά από χρόνο ταβ2, πάλι μεγάλο, θα κατέβει κάτω από την επιθυμητή τιμή και αυτό θα γίνεται συνέχεια
με αποτέλεσμα να έχουμε ένα μόνιμο σφάλμα. Στον PI controllers τι πετυχαίνουμε? Μειώνουμε το χρόνο ανύψωσης και επίσης μηδενίζουμε το μόνιμο σφάλμα. Δεν έχουμε δηλαδή σκαμπανεβάσματα όπως είχαμε στον απλό αισθητήρα. Επίσης έχουμε την παράμετρο 44, η οποία αν πάρει 0, τότε οι στροφές του κινητήρα μειώνονται με αύξηση του σήματος ανάδρασης, και αν πάρει 1, οι στροφές του κινητήρα αυξάνονται με αύξηση του σήματος ανάδρασης. Εμείς θα βάλουμε την τιμή 1 επειδή θέλουμε να έχουμε άδειασμα δεξαμενής. Αν είχαμε γέμισμα δεξαμενής θα τη βάζαμε στην τιμή 0. Η παράμετρος P45 την αφήνουμε στην τιμή 0, ώστε να έχουμε αναφορά από την τιμή set point που θα ορίσω στην παράμετρο P46, στην επόμενη δηλαδή. Στην P46 που θα ορίσω το set point θα το βάλω 50%, γιατί θέλω η δεξαμενή μου να είναι πάντα στο μέσο η στάθμη της, δηλαδή να είναι στις 5 ατμόσφαιρες. Την P47 την αφήνω 0, γιατί η έξοδος του αισθητηρίου που έχω βγάζει τάση από 0 έως 10 V. Ας δούμε τώρα το άδειασμα της δεξαμενής με λειτουργία PI control. Η δεξαμενή θέλουμε, είπαμε, να έχει ένα set point 5 ατμόσφαιρες, δηλαδή να είναι στο μισό πάντα η στάθμη της. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι η στάθμη της είναι πάνω από τα 5 πάνω από τις 5 ατμόσφαιρες, είναι 5,39 ατμόσφαιρες. Οπότε, ξεκινώντας εγώ την αντλία, η αντλία καταλαβαίνει ότι έχει πάνω από τις 5 ατμόσφαιρες νερό μέσα, οπότε θα αρχίσει να παίρνει τις full στροφές της για να αρχίσει να την αδειάζει. Βλέπουμε πως αυξάνονται οι στροφές της αντλίας μέχρι να πιάσει τις full στροφές. Αν ενώ αρχίσει να αδειάζει η δεξαμενή, βλέπετε κατεβάζουμε, είμαστε στα 5,28 ατμόσφαιρες, 5,12, 5,09, 5,04, τώρα είμαστε στις 5. Αν κατέβουμε, έχουμε πάει 4,99, 98, 4,97, 4,93. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά είμαστε κάτω από το 5, λίγο κάτω από το 5. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά οι στροφές αρχίζουν να πέφτουν. Έχουμε πάει σε 47 Hz τώρα και συνεχίζει να πέφτει σιγά σιγά. Γιατί δεν είμαστε πολύ κάτω από τα 5. Αν πάμε πολύ κάτω, βλέπετε έχουμε φτάσει 4,57 ατμόσφαιρες, ότι αντλία αρχίζει να χαμηλώνει στροφές πιο γρήγορα και σε λίγο θα σταματήσει. Αν αρχίσει πάλι η δεξαμενή να γεμίζει, να δούμε την αντλία να σταματάει, σταμάτησε η αντλία. Αν αρχίσει να γεμίζει η δεξαμενή, έχουμε πάει τώρα 4,74, 4,84, 4,9, 4,95, 97, βλέπετε η αντλία αρχίζει δειλά-δειλά να πιάνει κάποιες στροφές. 98, 99, 5 ατμόσφαιρες. Εάν ξεπεράσουμε τις 5 ατμόσφαιρες πάλι, που σημαίνει ότι η δεξαμενή είναι πάνω από το set point, αρχίζει πάλι η αντλία να αυξάνει στροφές. Αργά γιατί είμαστε στο 5,11. Αν αρχίζει η δεξαμενή να γεμίζει με πιο γρήγορο ρυθμό, τότε μεταβάλλονται και με πιο γρήγορο ρυθμό
τις στροφές της αντλίας.